νύχτα. Επίσης υπάρχουν τεράτα. Έκανα ένα προηγούμενο part, αλλά υπήρχαν τεχνικά προβλήματα και ναι, δεν μπόρεσε να ανέβει. Anyway, μπορώ να το γράψουμε τελειώρηση. Είχαμε φτιάξει άλλο για να μην βγω στα ζόμπια. Ορίστε. Και τώρα σπάσει φυσικά αυτό τα ζόμπια. Και θα φτιάξω λίγο το inventory με τον τρόπο που μόνο εγώ φτιάχνω. Ζόμπι, έλα εδώ και εγώ θα σε σκάψω. Αλλά καλύτερα κράτω σπάτη. Γιατί θα επιχειρήσω κάτι πολύ επικίνδυνο. Πάρα πολύ επικίνδυνο. Τρελάθηκα. Anyway. Ελάτε ζόμπια, σας καθαρίσω. Ελάτε. Οπα, σκελετός. Καλά, μην έρχεστε. Εγώ θα βάλω αυτό και... Όχι, γάμω το. Η τρύπα μου λαγκάει. Πέσε, η τρύπα. Ωραίο μπαγκ αυτό. Με βόλεψε πάρα πολύ. Θα μου ξαναγίνει αυτό μπαγκ την έκατσα. Χαχά. Νομίζετε. Όχι. Σικολά, πικολά, τα κόπα παπάμπαμ. Τώρα τι θα κάνουμε σε αυτό το part? Επειδή δεν μπορώ να βγω έξω, θα κάνω mine. Ή πολύ απλά. Φούρνος. Ωραία, και θα σας δείξω ένα πάρα πολύ ωραίο κόλπο. Ώστε να φτιάξετε γούντα άμα είστε φτωχούλιδες και δεν έχετε βρει στην περιοχή σας. Go! Αλλιώς παίρνω το κόλπο αυτό και με γράφετε στα πιπ, που πιπ, ναι, ψά. Ωραία. Τώρα βλέπετε στα αλήθεια πόσο πιο άσχημο είναι το σπίτι. Α, ξημερώνει, καλό αυτό. Και τώρα θα το βάλω στο κέντρο που είναι εδώ πέρα. Και ορίστε, τέλος το τόρτις. Και παίρνω αυτό. Και μετά στίγμου. Και με τη δύναμή μου θα φτιάξω άλλα 4 τόρτις. Και τώρα θα φτιάχνω το inventory με χαρά, πόνο, σόφο, ψόφο και όλα αυτά σχετικά. Τέλος πάντων, βάζω μια άσχημη μουσικούλα που εξελίσσεται σε καλή. Α, φυσικά, δεν πειράζει. Ποιος νοιάζεται τώρα? Όπα, έχει κάτι που δεν πρέπει να αποκτήσει στο βίντεο. Όχι, δεν έχει, την ώρα έχει. Και την ημερομηνία του βίντεο. Και τι έχω ανοιχτό. Τι κάνεις? Εγώ τραβάω βίντεο. Τι βίντεο τραβάς? Minecraft. Γιατί τραβάς Minecraft βίντεο? Γιατί μου αρέσει. Και τώρα ακούτε λοιπόν τον πατέρα μου να μου μιλάει. Και αν με ρωτάει τα πάντα. Τα πάντα. Ναι, ποιος μιλάει? Αυτός που παίζει πάνω βάλει. Τι παίζει ρε Minecraft, είναι μούφα ρε. Νομίζω ότι έχουν δει ήδη το πρώτο βίντεο.
Α, γύρνα, κουνήσου, φαίνεται το βράκι σου. Α! Όχι γάμο, το τώρα μπαγκάρι, τώρα που είναι σκελετός και πρέπει να τους παγιάσω. Τα βέλη θα τα χρειαστώ στο μέλλον. Τιάει. Τώρα μπαγκάρουν τα πάντα. Μισό, κλείνω σελίδες. Λοιπόν, πιστεύω ότι αυτό ήταν το part αρκετό. Λόγω ότι μπαγκάρουν τα πάντα. Λοιπόν, όχι, θα πάει 6 λεπτά. Και χοροπηδάω μέσα στο νερό. Και τώρα, 0, γεια σας.